Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Viewpoint. Όπως μας ζητήσατε, σήμερα φιλοξενούμε τον κύριο Γιώργο Καραμπελιά, αναλυτή, συγγραφέα, εκδότη και αρχισυντάκτη του περιοδικού Άρδιν. Καλώς ήρθατε κύριε Καραμπελιά. Καλώς σας βρήκα, χάρηκα για τη συνάντηση. Ας ξεκινήσουμε από το θέμα των ημερών και των τελευταίων εβδομάδων, το μεσανατολικό, αλλά με την ιδιότητά σας ως συγγραφέα σε αυτό το θέμα και μελετητή, έχουμε τώρα την ευκαιρία να μας βοηθήσετε να δούμε το ιστορικό υπόβαθρο, δηλαδή πώς η ιστορία δημιούργησε τα γεγονότα που βιώνουμε σήμερα ως ειδήσεις. Πώς η Περσία του Σάχη μετατράπηκε σε αυτό το θεοκρατικό καθεστώς, πώς τα θεοκρατικά καθεστώτα αντικατέστησαν τα κοσμικά κράτη στο Λίβανο, στην κοσμοπολίτικη Συρία, ποιος χρηματοδότησε και υποκίνησε τις Αραβικές Ανοίξεις και το ακραίο Ισλάμ. Ναι. Κοιτάξτε, καταρχάς πρέπει να δούμε ότι υπάρχουν δύο μεγάλα προβλήματα στην ιστορία της περιοχής. Το πρώτο είναι η εγκατάσταση των Εβραίων επίκων που ξεκινάει γύρω στο 1910, 1905-1910 και η οποία επιτείνεται έτσι, στην Παλαιστίνη, η οποία τότε ήταν αεροκατοικημένη, σύνολο θα ήταν 500.000 πληθυσμός. Γεννήθηκε το σχέδιο να δημιουργηθεί μία εστία των Εβραίων στα πρωτογονικά τους εδάφη και έτσι ξεκίνησε το κίνημα του επικισμού που είχε ένα χαρακτήρα στην πρώτη φάση ιδιαίτερα αριστερό, δηλαδή ξεκίνησε με τα λεγόμενα κιμπούντ. Τα κιμπούντ ήταν ομάδες κοινοτικές που καλλιεργούσαν, παρήγαγαν και είχαν φτιάξει με την προσπάθεια θεωρητικώς, στην πρώτη φάση, να συνεννοηθούν με τους ντόπιους Άραβες, που μετά τους ονομάζουμε Παλαιστινίους. Τότε δεν υπήρχε ένας ιδιαίτερος διαχωρισμός Παλαιστινίων. Αυτός έγινε από τη στιγμή και πέρα που άρχισε η σύγκρουση, διότι πάντα οι εθνικές ταυτότητες αναπτύσσονται μέχρι από τη σύγκρουση. Αυτό το πράγμα δεν περπάτησε, δηλαδή μια κοινή περπατησιά Αράβων και Ισραηλινών κάτω από την Αγγλική κυριαρχία. Μέχρι το 1947-48 η Παλαιστίνη βρισκόταν κάτω από Αγγλική κυριαρχία, την οποία είχαν πάρει από την Οθωμανική Αυτοκρατορία όταν διαλύεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ένα κομμάτι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας πάει στους Γάλλους, που είναι η Συρία. Ένα δεύτερο πάει στους Βρετανούς, που είναι το Ιράκ και η Παλαιστίνη. Και κάτω από την Βρετανική κυριαρχία αναπτύσσεται η σύγκρουση Παλαιστινίων και Ισραηλινών και Εβραίων. Τότε δεν έχουμε ακόμα το Ισραήλ. Αυτό το πράγμα, ο επικισμός, επιτείνεται πάρα πολύ εξαιτίας των διωγμών των Εβραίων από την Γερμανία και από όλη την Κεντρική Ευρώπη. Με αποτέλεσμα να αυξηθεί πάρα πολύ ο πληθυσμός ο εβραϊκός, έρχονται δηλαδή κύματα και αυτό επιτείνεται μετά το 1944-1945 και έτσι σιγά σιγά φτιάνεται μια ισχυρή κοινότητα εβραϊκή που δίνει το όνομα του Ισραήλ και συγκρούονται με τους Βρετανούς τι θα γίνει. Το όνειρο ενός ενιαίου κράτους Ισραηλινών και Αράβων πάει περίπατο. Γίνεται πόλεμος μεταξύ Εβραίων και Αράβων και όχι μόνο των ντόπιων Αράβων και των Αιγυπτίων και με τους Βρετανούς ταυτόχρονα. Θυμάμαι μια τεράστια τρομοκρατική ενέργεια που είχαν κάνει οι Εβραίοι εναντίον των Βρετανών, που είχαν σκοτώσει πάνω από 200 στρατιωτικούς Βρετανούς. Έτσι. Γιατί θεωρούσαν ότι η Χαγκάνα, η οργάνωσή τους,
ότι δεν τους έδιναν όσα θα ήθελα. Τέλος πάντων, από τότε αρχίζει, οι Ισραηλοί κυριαρχούν στον πόλεμο, εκδιώκουν από τις περιοχές που είχαν, διότι το αρχικό κράτος του Ισραήλ ήταν πολύ μικρότερο, εκδιώκουν από τις περιοχές αυτές, τη Χάιφα, εκεί που είναι το Τελαβίβ, όλες αυτές τις περιοχές, διώχνουν τους Παλαιστινίους και αρχίζει το σύγχρονο πρόβλημα του Παλαιστινιακού. Μετά έχουμε μία σειρά πολέμων, το 56 επόμενος πόλεμος, όταν γίνεται σύγκρουση με την Αίγυπτο και των Βρετανών. Ο επόμενος πόλεμος είναι το 67, στον οποίο είναι ο πόλεμος εναντίον της Αιγύπτου και της Συρίας από την πλευρά του Ισραήλ. Ο επόμενος είναι το 73, έτσι, που είναι την περίοδο 73-74, γίνεται μια προσπάθεια από τους Άραβες και τους Σύριους να επέμβουν στο Ισραήλ. Και από εκεί και πέρα έχουμε ένα μόνιμο ειρήνο πόλεμο που κρατάει μέχρι σήμερα. Είναι διαρκείς συγκρούσεις. Η εξέλιξη τώρα εκεί είναι ότι αρχικώς οι Παλαιστίνοι, όπως και όλοι οι Άραβες, ήταν, συγγνώμη είμαι λίγο βραχνιασμένος σήμερα, ήταν περισσότερο του κοσμικού σοσιαλιστικού κινήματος. Έτσι, ήταν ένα εθνικό απελευθερωτικό σοσιαλιστικό κίνημα. Αυτό ήταν η Αλ-Φατάχ με τον Αραφάτ. Και άλλες οργανώσεις που υπήρχαν, το Λαϊκό Μέτωπο, το Λαϊκό Δημοκρατικό Μέτωπο, ένα σύνολο από οργανώσεις παλαιστινιακές, που ήταν μάλλον από την κεντροαριστερά μέχρι την ακραία αριστερά. Το Ισλάμ, οι Ισλαμικές οργανώσεις, που ήταν οι αδελφοί μουσουλμάνοι, από αυτούς βγήκε η Χαμάς, δεν συμμετείχαν στον ένοπλο αγώνα. Και γι' αυτό μάλιστα, και αυτό είναι μια ειρωνία της ιστορίας, οι Ισραηλινοί ενίσχυαν τους αδελφούς μουσουλμάνους απέναντι στην αντίσταση που ήταν κοσμική. Οι γυναίκες δεν είχαν μαντήλες, ούτε στην Αίγυπτο είχαν μαντήλες, για να πάμε, περνάω γρήγορα στο δεύτερο, να μην τρώμε το χρόνο. Σε όλη τη Μέση Ανατολή και στην Αίγυπτο και στο Ιράν είχαμε μια εκοσμίκευση σταδιακά των πληθυσμών, μόνο που απέναντι στην αδυναμία των κοσμικών κινημάτων να αντιμετωπίσουν τη Δύση και το Ισραήλ, καταφεύγουν στο έσχατο στοιχείο της ταυτότητας που είναι η θρησκεία. Ιδιαίτερα για τους μουσουλμάνους και για τους Ιρανούς θα πούμε, η θρησκεία δεν είναι απλώς αυτό που εννοούμε εμείς θρησκεία. Είναι πολιτική ταυτότητα, διότι το Κοράνι, καταρχάς να μην ξεχνάμε ότι αν ο ιδρυτής του χριστιανισμού, έτσι, ο Χριστός, σταυρώθηκε, ο ιδρυτής του Ισλαμισμού ήταν πολεμιστής και κέρδισε με το ξύφος. Άρα οι αξίες τις οποίες έχει το Κοράνι είναι αξίες ταυτοτικές. Όσοι είναι μουσουλμάνοι είναι πολιτικό καθεστώς το Ισλάμ. Δηλαδή ορίζει πώς θα ζεις, ορίζει το νόμο, έτσι, η Σαρία που είναι ο Ισλαμικός νόμος. Άρα έχει χαρακτηριστικά πολύ πιο ταυτοτικά και ισχυρά από ό,τι έχει ο χριστιανισμός. Εξάλλου και ο χριστιανισμός κάποτε, έτσι, ήταν πιο κατασταλτικός. Εκεί παραμένει έτσι και ιδιαίτερα τώρα το Ιράν έχει μια ιδιομορφία. Στο Ιράν είναι οι Σιήτες. Ο Σιητισμός είναι μια πτέρυγα του Ισλάμ. Περίπου το 15% των μουσουλμάνων είναι Σιήτες, αλλά είναι όλοι μαζεμένοι στην περιοχή εκεί. Που έχει υποτίθεται χαρακτηριστικά ανατρεπτικά και επαναστατικά. Γιατί ήταν καταπιεσμένοι από τους Σουνίτες. Άρα
Οι Σιήτες εμφανίζονται ως το επαναστατικό κομμάτι του Ισλάμ και γι' αυτό εξάλλου στο Ιράν πραγματοποιείται αυτή η επανάσταση. Το ίδιο θα συμβεί με τους Σιήτες στο Λίβανο, που ήταν ένα κομμάτι τέτοιο. Στο δε Ιράκ και στην Συρία, οι Σιήτες στο μεν Ιράκ είναι πλειοψηφία, αλλά η κυβέρνηση ήταν σουννιτική με τον Σαντάμ Χουσέιν. Στη δε Συρία, οι Σιήτες, Αλαουίτες, μία πτέρυγα των Σιήτων, είναι μόλις 15% του πληθυσμού. Και όμως κυριαρχούσαν. Από αυτό το μοσαϊκό, ας πούμε, θρησκειών ή μάλλον θρησκευτικών τάσεων του Ισλάμ, πώς φτάσαμε τα τελευταία λίγα χρόνια σε αυτό το ακραίο βίαιο? Δηλαδή τη μεταβολή της θρησκείας σε πολιτικό κίνημα και όπλο, όπως το λέτε. Ξεκίνησε από την Ισλαμική Επανάσταση στο Ιράν. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Έτσι. Ποιος κέρδιζε από αυτό? Το 1979, τίποτα, εσωτερική είναι η δυναμική. Είναι εσωτερική δυναμική ενάντια στο Σάχη, ενάντια στους Αμερικανούς που ήταν μαζί με το Σάχη και ενάντια στους Εβραίους που επίσης ήταν σύμμαχοι του Σάχη. Έτσι, ο Σάχης τότε, το Ιράν ήταν μια πανίσχυρη στρατιωτική δύναμη, πολύ πιο ισχυρή από την Τουρκία τότε. Έτσι. Ο μεγάλη δύναμη της περιοχής ήταν το Ιράν του Σάχη. Όμως ήταν τόσο καταπιεστικό που έγινε μια φοβερή επανάσταση, φοβερή κυριολεκτικά, στην οποία δεν πρωτοστατούσαν οι Ισλαμιστές, άλλοι πρωτοστατούσαν. Όμως το Ισλάμ ήταν η ενοποιητική ταυτότητα όλων. Δεύτερο, επειδή το Ιράν είναι 50% Πέρσες και άλλες εθνότητες, η θρησκεία λειτουργεί ως το ενοποιητικό στοιχείο όλων. Όταν λοιπόν αυτό το καθεστώς επαναστατικό υποτίθεται στην αρχή, όπως όλες οι επαναστάσεις, μετά από 20-30 χρόνια μεταβλήθηκε σε μια κατασταλτική γραφειοκρατία, όπως είναι σήμερα. Έχετε δει τις εξεγέρσεις των γυναικών την τελευταία περίοδο και κάθε 3-4 χρόνια έχουμε μια εξέγερση στο Ιράν, η οποία επιβιώνει πως μέσω της επέκτασης του Σιητικού Ισλάμ σε όλη την περιοχή. Αν δείτε τι έγινε, οι Αμερικάνοι τα κατάφεραν. Έριξαν τον Σαντάμ Χουσέιν, που ήταν Σουννίτης, κυριάρχησαν οι Σιήτες. Θα αστείευαμε όταν λέω τα κατάφεραν, δηλαδή έκαναν το αντίθετο από αυτό που επιθυμούσαν. Κυριάρχησαν οι Σιήτες, Σιητική είναι σήμερα η κυβέρνηση του Ιράκ, προχώρησαν με τη διάλυση της Συρίας μετά από τις επαναστάσεις, υποτίθεται εκεί, τις πράσινες. Έγινε εξέγερση στη Συρία με αποτέλεσμα το καθεστώς να γίνει μειοψηφικό, καθαρά, έτσι στηρίζεται στους Αλαουίτες και φτάσανε στο Λίβανο. Επομένως έχουμε από το Ιράν μέχρι το Λίβανο έναν ενιαίο Ισλαμικό Σιητικό χώρο. Διότι και στο Λίβανο συνέβη το εξής, ο Λίβανος δημιουργήθηκε από τους Γάλλους όταν έκοψαν ένα κομμάτι της Συρίας, διότι όπως σας είπα οι Γάλλοι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ανέλαβαν τον έλεγχο της Συρίας. Ο Λίβανος ανήκει στη Συρία. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω, ναι, αλλά αυτό είναι κάτι που σχετίζεται με τα γεγονότα σήμερα. Ακριβώς. Πώς αυτό που έγινε με την επέμβαση της Δύσης, θα το πω έτσι κομψά, ναι, στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, στη Συρία, στο Λίβανο, πώς αποσταθεροποιήθηκε αυτή η περιοχή και μάλλον η αποσταθεροποίηση αυτής της περιοχής, πώς συνδέεται με αυτό που βλέπουμε σήμερα μεταξύ Χαμάς, Ισραήλ και Ιράν? Ναι. Ακριβώς αυτό που έγινε είναι ότι όταν έγινε το κράτος του Λιβάνου, προσπάθησαν οι Γάλλοι να κόψουν ένα κομμάτι το οποίο είχαν πλειοψηφία οι χριστιανοί. Στο Λίβανο είχαν πλειοψηφία οι χριστιανοί. Μόνο που σταδιακώς άλλαξε η σύνθεση του πληθυσμού. Οι χριστιανοί φεύγουν, έχουν πάρα πολλοί Λιβανέζοι, είναι σε όλο τον κόσμο, ιδιαίτερα στην Αμερική και στη Λατινική Αμερική και κυρίως οι χριστιανοί. Και έτσι έχουμε τώρα 3 κοινότητες, Σουννίτες, Σιήτες και Χριστιανούς, οι οποίοι είναι γύρω στο 25 με 30% του πληθυσμού. Και υπάρχουν και μερικές εθνότητες ακόμα.
όταν αναπτύχθηκε το Ισλαμικό κύμα, όταν ιτήθηκαν οι Παλαιστίνοι οι οποίοι ήταν στο Λίβανο, δηλαδή οι νεότεροι δεν γνωρίζουν, οι μεγάλες συγκρούσεις στο παρελθόν, οι επεμβάσεις του Ισραήλ έγιναν διότι στο Λίβανο είχαν εγκατασταθεί οι Παλαιστίνοι, εκεί ήταν η ηγεσία των Παλαιστινίων και βεβαίως από εκεί ξεκινούσαν οι επιθέσεις ενάντια στο Ισραήλ. Έκανε 2 εισβολές είχε κάνει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη, διώχτηκαν στο τέλος οι Παλαιστίνοι και τι τους αντικατέστησε, που ήταν κοσμικό κίνημα, τους αντικατέστησε η Χεσμολά που είναι θρησκευτικό κίνημα και η Χαμάς στον Παλαιστινιακό χώρο που επίσης είναι θρησκευτικό κίνημα. Δηλαδή περάσαμε από απελευθερωτικά, εθνικο-απελευθερωτικά κινήματα, έτσι, σοσιαλιστικά περίπου τέτοιων τάσεων, σε κινήματα τα οποία είναι σήμερα Ισλαμικά. Αυτό τους έδωσε τη δυνατότητα να μπορούν να χρησιμοποιούν τη θρησκεία και βέβαια αυτό ξέφυγε στη συνέχεια. Είχαμε το Ισλαμικό κράτος, έτσι, δηλαδή μεταβλήθηκε ο Ισλαμισμός σε μια ιδεολογία εξτρεμιστική, επιθετική, βάζει βόμβες στη Δύση και όλα αυτά. Και ταυτόχρονα έχουμε ένα Ισραήλ το οποίο μετεξελίχθηκε από την αρχική σοσιαλιστική κυβέρνηση του Ισραήλ. Οι κυβερνήσεις του Ισραήλ ήταν αριστερές, διότι έχει φτιαχτεί, όπως σας είπα, από τα συνδικάτα και από τις οργανώσεις των Εβραίων. Πολλοί μάλιστα είχαν έρθει από τη Ρωσία, κομμουνιστές κτλ. Σταδιακώς, ιδιαίτερα δε όταν ήρθε και 1 εκατομμύριο Εβραίων από τη Ρωσία, οι οποίοι ήταν έντονα αντικομμουνιστές, πρόσφατο είναι αυτό, κυριάρχησε η πλευρά, η φονταμενταλιστική, η θρησκευτική φονταμενταλιστική στο Ισραήλ σταδιακώς. Δεν έχει κυριαρχήσει απόλυτα, αλλά έχει δυναμώσει πολύ. Με αποτέλεσμα να έχουμε 2 θρησκευτικές αποκλειστικότητες που συγκρούονται. Αυτό που βιώνουμε σήμερα ως Δύση, όταν βλέπουμε τον πόλεμο όπως εξελίσσεται στη Μέση Ανατολή και το συζητάμε με όρους πυρηνικού ενδεχομένου, δεν έχει σπάσει ένα ταμπού που συγκρατούσε επί δεκαετίες τον ψυχρό πόλεμο τις 2 πλευρές. Πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο και πώς επανερχόμαστε στη λογική από αυτό το σημείο? Κοιτάξτε να δείτε, είναι φανερό ότι η ύπαρξη των πυρηνικών όπλων τα τελευταία 40, 50, 60 χρόνια έχει εμποδίσει τον παγκόσμιο πόλεμο. Παραδόξως. Διότι εάν η αποτροπή η πυρηνική και ο κίνδυνος καταστροφής και των 2 αντιμαχόμενων οδήγησε σε αυτό που λέγαμε ψυχρός πόλεμος, τοπική πόλεμη περιφερειακή, αλλά όχι κεντρική σύγκρουση των μεγάλων πυρηνικών δυνάμεων. Το Ισραήλ το 1956, στα πλαίσια της προσπάθειας των Δυτικών, οι Γάλλοι τους έδωσαν τα πυρηνικά, δεν είναι οι Αμερικάνοι, ούτε οι Εγγλέζοι. Είναι οι Γάλλοι οι οποίοι για να στη λογική να διατηρηθεί αυτό το κράτος εκεί που απειλείται, τους έδωσαν τα πυρηνικά όπλα. Βεβαίως δεν τα έχουν χρησιμοποιήσει ποτέ, όμως έχουν πυρηνικά. Απέναντι σε αυτό λοιπόν το Ιράν και φοβάμαι σε λίγο και η Τουρκία, χρησιμοποιώντας τα πυρηνικά εργοστάσια που είναι προϋπόθεση για να φτάσεις έτσι, στην πυρηνική βόμβα, όπως έχει κάνει το Πακιστάν, και το Πακιστάν έχει πυρηνικά και η Ινδία έχει. Δηλαδή τα πυρηνικά όπλα πια δεν είναι μόνο έτσι, δεν ανήκουν μόνο στις υπερδυνάμεις ή στις λίγες παραδοσιακές μεγάλες δυνάμεις, έχουν ήδη εξαπλωθεί. Και το Ιράν προσπαθεί για να επιβάλλει την κυριαρχία της στην περιοχή. Γι' αυτό εξάλλου έρχονταν σε σύγκρουση με όλους τους Άραβες παλιότερα, έτσι, είχε πολύ αρνητικές σχέσεις. Προσπάθησε ή προσπαθεί να φτιάξει βόμβα. Τώρα, το τι θα σημάνει η βόμβα σε περισσότερους και όχι στους λίγους που ήταν παλιά, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Γιατί? Διότι πλέον έχει βρεθεί και η δυνατότητα των τακτικών πυρηνικών όπλων, τα οποία δεν καταστρέφουν
έτσι, αλλά είναι περιορισμένης εμβέλειας, που είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος δεν είναι πια η μεγάλη βόμβα, είναι η δημιουργία των τακτικών πυρηνικών όπλων, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σε πεδίο σύγκρουσης μερικών δεκάδων ή εκατοντάδων χιλιόμετρων. Πάμε τώρα στα πιο κοντινά μας, στα ευρωπαϊκά ζητήματα. Βλέπουμε στην Ευρώπη, στις επιμέρους χώρες μέλη, μία στροφή προς πιο εθνοκεντρικές πολιτικές μέσα από τις τελευταίες εκλογικές διαδικασίες σε μια σειρά κρατών. Ναι, ωστόσο, βλέπουμε την Κομισιόν, τουλάχιστον στο μεταναστευτικό, που είναι το κέριο ζήτημα για αυτή τη μεταστροφή, την Κομισιόν να κρατάει μια σταθερή πολιτική. Αυτό το χάσμα μεταξύ κρατών μελών και Ευρωπαϊκής Ένωσης, πού βλέπετε να οδηγεί? Κοιτάξτε να δείτε. Θα υποχρεώσει και την Κομισιόν να αρχίζει να βάζει νερό στο κρασί της επί του θέματος. Είδατε ότι για πρώτη φορά μιλάνε δημιουργήσανε και επίτροπο μετανάστευσης. Δεν είχε η Κομισιόν. Δεύτερο, αρχίζουν να λένε ότι θα πρέπει να πάρουμε κάποια μέτρα. Η ιδιαιτερότητα ποια είναι? Ότι στις Βρυξέλλες τα λόμπι, τα οποία έχουν όλα τα λόμπι τα φιλομεταναστευτικά με επικεφαλή στις οργανώσεις του Σόρος, είχαν τεράστια διείσδυση στις δεύτερο, οι αραβικές χώρες πληρώνουν πάρα πολλούς ευρωβουλευτές, ξέρουμε και δικιά μας ιστορία επί του θέματος. Δηλαδή υπάρχουν ισχυρά λόμπι τα οποία ευνοούσαν τη μετανάστευση. Δεύτερο, υπήρχε η λογική όλου και του γερμανικού κεφαλαίου και των άλλων, ας έχουμε φτηνούς εργάτες και ό,τι να είναι. Δεν μας ενδιαφέρει τα υπόλοιπα. Αυτή ήταν η λογική της Μέρκελ όταν είπε περάστε, έτσι. Ότι ζητούσαν οι εργοδότες, οι Γερμανοί έλεγαν μας λείπουν 5 εκατομμύρια, θα χρειαστούμε στα επόμενα χρόνια 5 εκατομμύρια εργάτες, άρα να φέρουμε από εκεί, μια και όλη η Ευρώπη έχει κρίση δημογραφική. Δεν την έχουμε μόνο οι Έλληνες που την έχουμε στον υπέρτατο βαθμό, αλλά όλη η Ευρώπη έχει δημογραφικά. Εκτός από τη Γαλλία, λίγο την Ουκρανία, όχι την Ουκρανία, την Ουγγαρία, λίγο τις βαλτικές χώρες, οι υπόλοιπες έχουν μεγάλο δημογραφικό πρόβλημα. Λύνεται όμως το δημογραφικό πρόβλημα χωρίς ενσωμάτωση? Μα ναι, η ενσωμάτωση, υποτίθεται αυτή είναι η θεωρία της Κομισιόν, ότι θα κάνουμε ενσωμάτωση. Και αυτή είναι η θεωρία όλων των άλλων. Η ενσωμάτωση όμως σκοντάφτει κάπου. Πού? Στο Ισλάμ. Οι υπόλοιποι πληθυσμοί έχουν ενσωματωθεί λίγο πολύ. Το Ισλάμ, επειδή όπως σας είπα, δεν είναι απλά θρησκεία. Είναι πολιτική ταυτότητα. Δημιουργεί στο εσωτερικό της Ευρώπης θύλακες οι οποίοι είναι χωριστά από την υπόλοιπη κοινωνία. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή ο Ισλαμισμός μετέβαλε τους μουσουλμάνους, οι οποίοι, σας λέω, εγώ έχω ζήσει στη Γαλλία 10 χρόνια, έτσι. Δεν υπήρχε στο παρελθόν πρόβλημα από τους μουσουλμάνους που ζούσαν στη Γαλλία. Θεωρείτε ότι αντιστρέφεται αυτό το φαινόμενο, όπως το βιώνουν σήμερα οι ευρωπαϊκές κοινωνίες? Κοιτάξτε, είναι πολύ δύσκολο. Διότι έχουν φτιαχτεί τετελεσμένα γεγονότα, έχει φτιαχτεί ρεύμα και στο εσωτερικό της αριστεράς της ευρωπαϊκής φιλο-ισλαμιστικό, δηλαδή προσφάτως τις εκλογές στη Γαλλία, έτσι. Ο Μελανσόν πήρε την πλειοψηφία των ψήφων του από τους μουσουλμάνους και από τους μετανάστες, διότι έχει την άποψη ότι πρέπει να είναι ανοιχτά τα σύνορα και να μπορούν να έχουν το δικαίωμα να μην ταυτίζονται, να μην ενσωματώνονται, να παραμένουν ως χωριστές κοινότητες. Αυτό το φαινόμενο, δηλαδή που ενισχύεται και από πολιτικά ρεύματα στο εσωτερικό των δυτικών κοινωνιών, έτσι, που συνδέεται με αυτό το φαινόμενο που λέμε woke, είναι εκείνο το οποίο κάνει δύσκολη τη λύση και γι' αυτό είδατε ότι
Ποιοι δυνάμεις ενισχύθηκαν πρώτα απέναντι στο μεταναστευτικό? Οι δυνάμεις δεξιάς. Απέναντι στην αριστερά, η οποία έλεγε «μπάτε σκύλια λες». Το έφυγα αργότερα το θέμα, αλλά μιας ναι. και το θίξατε και το ανοίξατε, το θέμα της αριστεράς και του πατριωτισμού, ειδικά στην Ελλάδα. Υπάρχει μία άποψη, κυρίως σε πολίτες που τοποθετούνται στα δεξιά, ότι η φιλοπατρία, ο πατριωτισμός δεν είναι χαρακτηριστικό της αριστεράς. Έχει αυτό βάση? Κοιτάξτε να δείτε. Είναι το πρώτο σκέλος του ερωτήματος. Ναι. Και το δεύτερο σκέλος είναι, η αριστερά είναι αυτό που ήτανε ή έχει η ίδια αλλάξει? Ναι. Η αριστερά στην Ελλάδα έγινε σημαντική πολιτική δύναμη. Στη διάρκεια του πολέμου, επειδή ανέλαβε ένα πατριωτικό καθήκον. Έτσι, να αντιμετωπίσει τους Γερμανούς, τους Ιταλούς, τους Βουλγάρους. Άρα δημιουργήθηκε ως μεγάλη δύναμη μέσα από την πατριωτική ταυτότητα. Και αυτό το κράτησε σε ένα βαθμό, ίσως μέχρι το Κυπριακό, έτσι. Είχε ακόμα στοιχεία τέτοια. Όμως από την άλλη πλευρά, επειδή γενετικά η ελληνική αριστερά δημιουργήθηκε με την αντίθεση στη Μικρασιατική εκστρατεία και με την υποστήριξη του Μακεδονικού από το 1923, ότι μπορούν να δημιουργήσουν χωριστό κράτος, να υπάρχει χωριστό κράτος στη Μακεδονία και τη Θράκη, σφραγίστηκε ιδεολογικά από αυτή την αντίληψη. Το εγκαταλείπει το 35-36 και όπως σας είπα και στον πόλεμο, όμως από το 49 και μετά ξανάρχεται. Όταν λέει ότι θα δημιουργηθούν, όταν είπε τότε ο Ζαχαριάδης στον εμφύλιο, ότι να δημιουργηθεί, να αποκτήσουν τα εθνικά τους δικαιώματα οι Σλαβομακεδόνες κάτοικοι της Ελλάδας. Άρα, τι συμβαίνει? Έχει μια διπλή και αντιφατική ταυτότητα. Από τη μία πλευρά την πατριωτική, την οποία εγώ ενστερνιζόμουν έχοντας περάσει, ας πούμε, από τις οργανώσεις της αριστεράς, προβάλαμε την πατριωτική πλευρά, μόνο που αυτό κρατάει, αν θέλετε, μέχρι τη δικτατορία και από εκεί και μέρα έχουμε μια ανατροπή. Δηλαδή, επειδή η δικτατορία εμφανιζόταν ως υπερασπιστής της πατρίδας, της θρησκείας και της οικογένειας, η αριστερά εξελίσσεται στη μεταπολίτευση ως αντίπαλος της πατρίδας, της θρησκείας και της οικογένειας. Με την έννοια ότι λέει ότι ο πατριωτισμός είναι εθνικισμός, ταυτίζει τον πατριωτισμό με τον εθνικισμό, την πατριδοκαπηλεία επομένως την ταυτίζει με την εθνική διάσταση και τον πατριωτισμό, σε σχέση με την οικογένεια πάλι να πάω. Η λογική ότι όλα αυτά είναι αστικές προκαταλήψεις και αστικές συνήθειες και πρέπει να πάνε πιο πέρα. Όχι ότι οι αριστεροί δεν έχουν οικογένειες και συχνά σκληρές, η δικιά μου ήταν πολύ σκληρή παρότι ήταν αριστερή. Δημιούργησε το υπόβαθρο για να αναπτυχθούν αυτά τα κινήματα τα οποία αναπτύσσονται σήμερα, τα οποία λένε δεν υπάρχει φύλο και φυλετική ταυτότητα. Τα φύλλα είναι ίδια. Το κοινωνικό φύλο, όπως λέει η Μπάτλερ, που έχει οπαδούς στην Ελλάδα, είναι η άποψη ότι το φύλο είναι κοινωνικό δημιούργημα και όχι βιολογική ταυτότητα. Αυτό πώς η αριστερά δέχτηκε όλα αυτά. Γιατί? Γιατί, όπως σας είπα, εγκατέλειψε σταδιακώς. Πρώτα-πρώτα έγινε κομμάτι του συστήματος. Παλιά ήταν διωκόμενοι. Έχει σημασία αυτό. Δηλαδή οι αριστεροί, οι οποίοι μέχρι το 1975 διώκονται, έτσι, θέλουν επιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων κτλ. Σταδιακώς μεταβάλλονται, ιδιαίτερα μετά την άνοδο του Πασόκ, σε κομμάτι της ελίτ, ειδικά στο διανοούμενο χώρο που κυριαρχεί. Η αριστερά κυριαρχεί ακόμα στη διανόηση, στην τέχνη, έτσι, στην λογοτεχνία, στη μουσική. Επομένως, μεταβλήθηκαν σταδιακά σε κομμάτι του συστήματος. Με τη διαφορά ότι είναι υπέρ
του επιτρεπτικού καπιταλισμού και όχι του κατασταλτικού. Δηλαδή, ο Μάης του 1968 ήταν μια εξέγερση ενάντια στον κατασταλτικό καπιταλισμό, τον παλιό, ο οποίος ήταν, δηλαδή, κάθε μέρα τρώγαμε ξύλο στο σπίτι και στο σχολείο. Για να φέρω ένα παράδειγμα τι ήταν ο κατασταλτικός. Έτσι. Και γενικώς ήταν σκληρός ο στρατός και ούτω καθεξής. Μετά περνάμε στο λεγόμενο επιτρεπτικό καπιταλισμό, όπου όλα επιτρέπονται. Απαγορεύεται να απαγορεύεις, ήταν το κεντρικό σύνθημα του Μάη του 1968. Άρα περνάει η αριστερά σταδιακώς στο να εκφράσει τα νέα στρώματα της αστικής τάξης, τα οποία είναι επιτρεπτικά και γι' αυτό κινούνται κυρίως, όπως σας είπα, στους χώρους τέχνης, στους χώρους, έτσι, στις σχολές, ας πούμε, στην αρχιτεκτονική, παραδείγμα, είναι πάρα πολύ ισχυρά όλα αυτά τα ρεύματα, στη Σχολή Καλών Τεχνών, έτσι. Είναι η λογική που λέει ότι τι έθνη τώρα πρέπει να τα διαλύσουμε, ζούμε σε κοινωνίες που τα έθνη είναι ξεπερασμένα και επομένως η λογική ότι πρέπει να υπερασπίσουμε το έθνος μας είναι εθνικισμός. Θεωρείτε, έχοντας γράψει κιόλας το βιβλίο πέραν της αριστεράς και της δεξιάς, η υπέρβαση, ότι είναι όριμες οι κοινωνίες, της Ευρώπης τουλάχιστον, να κάνουν αυτή την υπέρβαση? Είναι δηλαδή προφανές ότι είναι όριμες. Γιατί το λέω? Και ποιο είναι το νέο ιδεολογικό Να σας πρόταγμα? πω γιατί το λέω ότι είναι όριμες. Πρώτα-πρώτα φαίνεται από τις μεγάλες μετακινήσεις οι οποίες έχουν γίνει. Δηλαδή οι εργατικές τάξεις που κάποτε στήριζαν, ήταν η βάση της αριστεράς, έχουν φύγει όλες ακροδεξιά. Η Λεπέν είναι το πιο εργατικό κόμμα της... Ναι, το πιο εργατικό κόμμα της Γαλλίας είναι το κόμμα της Λεπέν. Το ίδιο συμβαίνει σε πάρα πολλές άλλες χώρες. Το ίδιο συμβαίνει στην Ιταλία, με τη Μελόνι. Δηλαδή, τα λαϊκά στρώματα, τα παραδοσιακά, τα εγχώρια λαϊκά στρώματα, ξέφυγαν από την αριστερά. Αυτό τι κάνει? Υποχρεώνει υποχρεωτικά, έτσι. Εγώ, ας πούμε, που είχα αριστερή καταγωγή και έχω περάσει έτσι από διάφορες περιπέτειες. Μέχρι και τραγούδι γράφτηκε για εσάς, όπως έμαθα πρόσφατα. Μέχρι και τραγούδι έμαθα πρόσφατα. Ναι, διάφορα πράγματα. Όταν συνειδητοποίησα ή φτάσαμε σε μια ιστορική στιγμή μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης το 1990, ανοίγεται μια ιστορική περίοδος στην οποία το κέντρο βάρους των αντιθέσεων μετατοπίζεται από τις παλιές κοινωνικές αντιθέσεις στις εθνικές. Από τότε και μετά είναι ο πόλεμος στη Ιουγκοσλαβία, ένα σύνολο από πράγματα τα οποία συμβαίνουν. Δεν έχουμε πια εξεγέρσεις κοινωνικές, έχουμε συγκρούσεις εθνικές. Από εκείνη τη στιγμή και μετά λοιπόν, κάποιοι προερχόμενοι από την αριστερά, και ήταν πολλοί τότε, είπαμε ότι εδώ το νέο πεδίο είναι η υπεράσπιση της πατρίδας μας, διότι ο κίνδυνος είναι, και φαινόταν να δυναμώνει όλο και πιο πολύ, ο κίνδυνος από την αναθεωρητική Τουρκία και τον νεοοθωμανισμό. Άρα δεν έχει νόημα η παλιά αντίθεση αριστεράς-δεξιάς. Πρέπει να βρεθεί ένα νέο πεδίο ενός νέου πατριωτισμού που θα πάρει και από τις δύο πλευρές τις καλές τους, έτσι. Γιατί υπάρχουν, δηλαδή, από την αριστερά την κοινωνική διάσταση, από τη δεξιά την πατριωτική και την επιλογή της θρησκείας, άσχετα αν είναι κανείς ρίσκος. Ότι η Ορθοδοξία στην Ελλάδα είναι στοιχείο της ταυτότητας του ελληνισμού, δεν μπορείς να του αρνηθείς. Πιστεύεις, δεν πιστεύεις? Μιλώντας περί ταυτοτήτων και εθνών, μου κάνετε πάσα για το επόμενο θέμα. Μιλήσατε τις προάλλες στο ΕΛΙΣΜΕ για την αντίθεση του τουρκισμού και του ελληνισμού πέραν των ορίων των εθνών και των κρατών. Δηλαδή ως ιδεολογίες, ως κοσμοαντιλήψεις. Βεβαίως. Μπορείτε σε ένα σύντομο και εύλογο διάστημα να μας αναλύσετε τι είναι αυτή η αντίθεση? Ναι. Αυτή η αντίθεση ξεκινάει όταν συναντιόνται για πρώτη φορά αυτοί οι δύο λαοί. Συναντιόνται το 1071 στο Ματζικέρτ.
Από τότε και μετά, επειδή ο τουρκισμός είναι ταυτόχρονα, χρησιμοποιεί το Ισλάμ και τον Ισλαμισμό, διαμορφώνει μια ιδεολογία επεκτατική. Διότι ήταν από μια μικρή ομάδα, οι Τούρκοι ήταν μικρές ομάδες οι οποίοι είχαν διεισδύσει στη Μικρά Ασία, έτσι, από την Περσία. Μικρές φυλές, οι οποίες στηριζόντουσαν σε τι διαρκώς? Στον εξισλαμισμό των εγχώριων λαών. Ο Μωάμεθ έγραψε μια φορά, ο πορθητής ο Μωάμεθ, έτσι, αυτός που πήρε την Κωνσταντινούπολη, σε έναν άλλο ηγέτη μιας τουρκικής φυλής, τότε ακόμα ήταν οι περισσότερες, ότι το καντήλι μας καίει διαρκώς από το αίμα των απίστων. Δηλαδή, το 1 εκατομμύριο παιδιά, τα οποία εξισλαμίστηκαν μέσα από το γενιτσαρισμό, τα εκατομμύρια που εξισλαμίστηκαν στη Μικρά Ασία. Η Μικρά Ασία ήταν η Ελλάδα κάποτε. Η Μικρά Ασία είχε 10 με 12 εκατομμύρια και η σημερινή Ελλάδα ένα ζόρι. Εκεί ήταν η Ελλάδα. Σταδιακώς λοιπόν είναι ένας λαός ο οποίος έχει μάθει να ζει δια της επεκτάσεως. Αυτό έχει γίνει DNA, όχι με την έννοια, έτσι, εθνικό DNA αυτού του λαού. Και το DNA του ελληνισμού ποιο είναι? Το DNA του ελληνισμού ήταν ένα DNA δεμένο με την οικουμενικότητα. Δηλαδή, και αυτό είναι και η δυσκολία του. Από τον Αλέξανδρο και μετά, έτσι, επεκτείνεται σε τέτοιο βαθμό, φτάνει μέχρι την Ινδία, ώστε τα χαρακτηριστικά του, τα εθνικά, γίνονται περισσότερο οικουμενικά και γι' αυτό φτιάνει ένα οικουμενικό έθνος, έτσι, ένα οικουμενικό κράτος. Αυτός ο οικουμενισμός ήταν από τη μια το θετικό που είχαμε, διότι πάνω σε αυτόν παραδείγματι πάτησε ο χριστιανισμός. Ο χριστιανισμός μπόρεσε να γίνει παγκόσμια θρησκεία, διότι συνδέθηκε με τον ελληνισμό. Εγκατέλειψε τους Εβραίους. Ο Απόστολος Παύλος γράφει ελληνικά. Τα Ευαγγέλια είναι γραμμένα στα ελληνικά. Οι πατέρες της Εκκλησίας γράφουν ελληνικά. Ήταν η παγκόσμια γλώσσα, βέβαια. Ακριβώς, ναι. Και ταυτόχρονα ήταν εκείνος ο λαός που δεχόταν τις οικουμενικές αξίες. Άρα μια οικουμενική θρησκεία φτιάχτηκε πάνω σε ένα έθνος και σε ένα λαό και μια γλώσσα με οικουμενικές διαστάσεις. Αυτό το πράγμα έχει τα θετικά του. Είμαστε ανοιχτοί σε όλα τα ρεύματα. Φαίνεται αυτό και σήμερα. Έχει και τα αρνητικά του. Τα αρνητικά του είναι ότι όταν είμαστε στριμωγμένοι, υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι επιμένουν σε έναν ψευδοοικουμενισμό και λένε δεν υπάρχουν πατρίδες και αρνούνται την ανάγκη της ταυτότητας την οποία έχουν δείξει οι Έλληνες στην εθνική και στην Επανάσταση του 1921 και απέναντι στους Πέρσες, στους Περσικούς πολέμους, δηλαδή ο ελληνισμός είναι μία σύνθεση αυτών των δύο, και του οικουμενισμού και ενός ισχυρού εθνισμού. Κάποιοι διαστρέφουν τον οικουμενισμό σήμερα και λένε ας εγκαταλείψουμε την εθνική μας ταυτότητα και να γίνουμε μέσα σε μια αδιαφοροποίητη Ευρώπη. Αυτό είναι το όνειρο. Και γι' αυτό εξάλλου όλα τα προηγούμενα χρόνια έκαναν ό,τι μπορούσαν για να διαλύσουν την εθνική ταυτότητα. Και στην ιστορία και στην εκπαίδευση και την άρνηση. Την άρνηση να πάμε φαντάρι. Έτσι, που έφτασε ας πούμε ο ελληνικός στρατός να είναι η αποφυγή όλων. Το πώς θα αποφύγουμε το στρατό. Το όνειρο των μανάδων στην Ελλάδα είναι πως ο γιώκας τους δεν θα πάει φαντάρος. Έτσι. Αυτό είναι διαστροφή του ελληνικού οικουμενισμού, όπως όταν ακούγαμε
τώρα, ας πούμε, όταν έρχονταν τα ρεύματα, τα μεταναστευτικά. Αυτά είχαμε πάθει κι εμείς όταν είμαστε πρόσφυγες από τους Τούρκους. Ταυτίζοντας δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Πατώντας σε αυτά τα υπολείμματα ενός τέτοιου οικουμενισμού με στραβή αντίληψη. Σήμερα ο ελληνισμός έχει ρόλο να παίξει στον κόσμο, έχει ρόλο να παίξει εντός Ελλάδος και μετά εκτός Ελλάδος, γιατί έχετε αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο, ώρες, ομιλίες, συνεντεύξεις, να μιλάτε για αυτά τα θέματα. Αρχικά, έχει ο ελληνισμός να προσφέρει κάτι ακόμα στον εαυτό του και στον κόσμο? Και δευτερευόντως, είναι αυτό μια πολυτέλεια να συζητάμε για αυτά τα θέματα ή έχουν κάποιο τρόπο να βελτιώσουν στην πράξη τη ζωή μας? Κοιτάξτε να δείτε. Λένε κάπου ο Θουκυδίδης και οι αρχαίοι μας ότι εάν ένα έθνος και ο Αριστοτέλης, εάν οι πολίτες του ευημερούν, αλλά το έθνος πάει κακά, αργά ή γρήγορα και οι πολίτες θα πάνε άσχημα. Εάν το έθνος ευημερεί, ακόμα και εκείνοι οι οποίοι στριμώχνονται θα μπορέσουν να τα καταφέρουν καλύτερα. Εμείς, από την κρίση του 22, από τότε δηλαδή που χάθηκε το όραμα της μεγάλης ιδέας, δηλαδή να ενωθούν όλοι οι Έλληνες σε ένα ενιαίο εθνικό κράτος, αυτό ήταν η μεγάλη ιδέα, δεν ήταν τίποτα άλλο. Από τότε και μετά κυριάρχησαν σε ένα μεγάλο βαθμό αντιλήψεις υποχώρησης, υποταγής. Μόνο όταν έγινε η εισβολή των Γερμανών και των Ιταλών ξεσηκωθήκαμε πάλι. Όμως έχουμε δεχτεί σε μεγάλο βαθμό και μας το έχουν περάσει οι άρχουσες ελίτ ότι τι να κάνουμε ρε παιδί μου, εμείς ένα μικρό λαός είμαστε, αντιβολέψουμε λίγο, να χωθούμε λίγο εκεί κοντά στην Ευρώπη, μήπως και μπορέσουμε και επιβιώσουμε. Αυτό είναι το κυρίαρχο. Έτσι. Αυτή η λογική είναι λανθασμένη. Γιατί? Διότι δεν θα επιβιώσουμε με αυτή τη λογική. Απέναντι στην Τουρκία και την επέκταση των μεταναστευτικών ρευμάτων που έρχονται, δεν θα επιβιώσουμε με τη λογική της ψωροκόστανας. Μπορούμε να επιβιώσουμε μόνο εάν δεχτούμε ότι η Ελλάδα, όπως ήταν στην αρχαιότητα, όπως ήταν επί Βυζαντίου, είναι το ιστορικό όριο του ευρωπαϊκού πολιτισμού απέναντι στην Ανατολή, δηλαδή την Τουρκία σε συγκεκριμένη περίπτωση που έρχεται. Εάν η Ελλάδα δει τον εαυτό της ως ένα έθνος ακριτικού χαρακτήρα, μόνο τότε μπορεί να επιβιώσει. Αλλιώς δεν θα επιβιώσει. Πολλοί λαοί χάθηκαν. Πολύ συχνά λέμε ότι εμείς έχουμε ζήσει 4.000 χρόνια, 3.000 χρόνια, δεν παθαίνουμε τίποτα. Δεν πάει έτσι όμως. Αυτή τη στιγμή, με τη δημογραφική κρίση που έχουμε, κάθε χρόνο φυραίνουμε. Πέρσι ήταν ακριβώς διπλάσιοι οι θάνατοι από τις γεννήσεις. Από τα μεγάλα μεταναστευτικά ρεύματα που θα έρθουν. Από την Τουρκία, η οποία θέλει οπωσδήποτε να μεταβάλει το χώρο μας, να ελέγξει αυτό το χώρο. Διότι μόνο έτσι μπορεί να πάει προς τη Δύση, να ελέγξει τα δυτικά της. Γι' αυτό μιλάει για γαλάζιες πατρίδες, για όλα αυτά. Εάν δεν ανασηκωθούμε, εάν δεν κατανοήσουμε τον εαυτό μας ως ακρίτα, και μόνο έτσι μπορούμε να έχουμε συμμάχους. Διότι συμμάχους μπορείς να έχεις εάν ο ίδιος κάνεις κάτι. Δεν έχουμε τύχει αλλιώς. Ελπίζω και θέλω, και αυτή είναι η προσπάθειά μας, έτσι, όλων, αυτό να γίνει συνείδηση και όσο το δυνατό ταχύτερα, διότι διαφορετικά κινδυνεύουμε να μην προκάνουμε, που λένε διάφοροι. Θα θέλαμε το δικό σας αισιόδοξο μήνυμα μετά από τόσα χρόνια αγώνα, για να ολοκληρώσουμε έτσι αυτή τη συνέντευξη, όχι απεσιόδοξα. Ποιο είναι το κίνητρό μας, δώστε μας το δικό σας κίνητρο. Κουβεντιάζαμε και πριν και σας έλεγα ότι πρέπει να είμαστε σοβαροί στην ανάλυση. Θουκυδίδη. Ο Θουκυδίδης έλεγε ότι πρέπει να κάνουμε σωστή ανάλυση του σχετισμού δυνάμεων. Και να μην λέμε ονειροφαντασίες, δηλαδή διάφορα έτσι εύκολα που καμιά φορά ακούμε στο χώρο μας, στον πατριωτικό, εντάξει, θα τους πάρουμε φάλα. Εντάξει. Και ταυτόχρονα να έχουμε την αισιοδοξία της θέλησης
να τα καταφέρουμε. Και μπορούμε να τα καταφέρουμε, γιατί ακόμα οι Έλληνες είναι 15 εκατομμύρια συνολικά. Έχουμε μια στρατηγική θέση στην Κύπρο, που είναι η σημαντικότερη στρατηγική θέση που υπάρχει στην Ανατολική Μεσόγειο. Έχουμε μια σημαντική στρατηγική θέση εδώ που βρισκόμαστε. Η Ελλάδα έχει σημαντική στρατηγική θέση. Και έχουμε να δώσουμε διάφορα πολιτιστικά. Ακόμα δίνει η Ελλάδα και ο ελληνικός πολιτισμός. Αν έχετε προσέξει τα τελευταία χρόνια, έχουμε μια άνθηση των βυζαντινών σπουδών στη Δύση, που αναγνωρίζουν επιτέλους τη σημασία του Βυζαντίου. Γιατί στριμωχτήκανε. Στριμώχνονται τώρα και σκέφτονται ότι η μεγάλη μας κόντρα δεν είναι με τους Έλληνες και το Βυζάντιο, που θέλαμε να τους απομυζήσουμε όπως το κάνανε, αλλά η μεγάλη μας κόντρα είναι με άλλους. Και άρα οι Έλληνες και το Βυζάντιο ίσως έχουν κάτι να μας πούν. Εάν λοιπόν αυτό γίνει συνείδηση στους Έλληνες σήμερα, ότι δεν πρόκειται να τη βγάλουν καθαρή, εάν το έθνος τους δεν πάει καλά. Γιατί μέχρι τώρα, ξέρετε, υπάρχουν διάφορες επεκφυγές. Θα πάει το παιδί μου στην Ολλανδία. Έτσι, όπως γίνεται σε μεγάλο βαθμό. Όμως αυτό, για ένα σύνολο ενός έθνους, δεν μπορεί να είναι λύση. Δεν μπορούν όλα τα παιδιά να φύγουν, δεν μπορούν και οι πατεράδες τους να φύγουν, οι πατεράδες τους παραμένουν εδώ και πολλοί από αυτούς είναι πατριώτες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να κατανοήσουν ότι τα παιδιά τους πρέπει να πάνε φαντάρι και αυτό να είναι τιμή τους. Έτσι, όπως ήταν ο Σωκράτης, έλεγε ότι το σπουδαιότερο πράγμα για το οποίο έτσι επερώταν ήταν ότι ήταν ο πλήτης και στρατιώτης της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, όχι ότι ήταν ο μεγάλος φιλόσοφος. Άρα, να αλλάξουμε όλη αυτή τη λογική, οι κοπέλες μας να πηγαίνουν και αυτές στο στρατό, βεβαίως σε κατάλληλες θέσεις κτλ. Έτσι ώστε να φτιαχτούμε, να είμαστε ένα έθνος που δείχνει ότι είναι διατεθειμένο να αντισταθεί. Εάν αυτό γίνει πραγματικότητα, θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Και αυτό θα το μεταφράσουμε και στην οικονομία μας, φτιάσουμε μια παραγωγική οικονομία και όχι παρασιτική, και στον τρόπο ζωής μας και σε όλα που πρέπει να αλλάξουμε. Μπορούμε να το κάνουμε. Εγώ, παρόλα τα χρόνια μου, εξακολουθώ να πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε και καλώ τους νεότερους να συνεχίσουν από εκεί που φτάσαμε εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και από το στόμα σας και στο Θεό ταυτί ευχόμαστε. Ήταν τιμή μας που ήσασταν εδώ. Ευχαριστώ. Τώρα ξεφύγαμε σε διάφορα θέματα περισσότερο. Εντάξει. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε έμπρακτα το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε μέσα από τη συνδρομή σας. Οδηγίες γι' αυτό θα βρείτε στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου και στην περιγραφή του βίντεο. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, παρακαλώ κάντε εγγραφή, αφήστε το σχόλιο σας και μοιραστείτε το περιεχόμενό μας. Καλή συνέχεια μέχρι την επόμενη φορά.